Πάμε να γυρίσουμε τον κόσμο και ό,τι προκύψει. Ξεκινώντας από τη χώρα μας. Το ό,τι προκύψει μου άρεσε. Ωραία. Να φύγουμε λίγο από τη ρουτίνα και την καθημερινότητά μας. Ωραία, ναι. Πάμε να φύγουμε. Και θα έχουμε μικρόφωνα στα υπόλοιπα, δεν θα μιλάμε έτσι. Δεν θα γκαρίζουμε τόσο. Μικρόφωνα και το Jackson. Και βλέπουμε. Και Μακάρι βλέπουμε. να φύγουμε και έξω. Βασικά στο χέρι μας είναι. Θα φύγουμε και έξω. Θα φύγουμε και έξω. Τώρα στο λέω. Ναι. Οκ. Φίλοι. Σε παρακαλώ, Θες να βάλει σου κάνω δύο χέρια μασάζ? στο τιμόνι. Όχι, θέλω να βάλεις δύο χέρια στο τιμόνι. Λοιπόν, θα πεθάνουμε. Δεν θα κάνουμε κανένα γύρο στην Ευρώπη με κανένα τροχόσπιτο. Ναι. Δεν θα φύγουμε καν από το Πήλιο, γιατί πάμε στις στροφές δίπλα στους γκρεμούς. Ρε, Δεν μπορώ να πηγαίνω σαν κότα. Δεν μπορώ να πηγαίνω σαν κότα. είμαστε σε χωματόδρομο κανονικό. Με ένα μάξι. Έπεσε κάτι στην οροφή. Άνθρωπος μάλλον. Ακούστηκε σαν άνθρωπος. Τα άκουσες. Ναι. Αυτά Ωραία. τα σκαλιά σε 4 δευτερόλεπτα τα ανεβαίνω. Όχι. 6 δευτερόλεπτα. Οκ. Πες μου. Πάμε. Κάτσε μου πολύ μακριά. Έχασε ισορροπία. Γεια σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά εσείς. Θέλετε ένα γλυκό του κουταλιού φανταστικό? Φουλ. Τι έχετε? Μήλο, νεράτζι, περγαμόντο, πορτοκάλι, κιδόνι, αγριόμηλο, μέλι, Μέλι φουλ. μέλι, ταχίνι. Έχουμε ένα πρόβλημα. Δεν μπορούμε να συγκρατήσουμε ονομασίες. Να κάνω μια ερώτηση. Πώς λέγεται το χωριό εδώ? Ορίστε. Ανήλιο. Έχουμε κάτσει σε αυτό το χωριό 3 ώρες. Τώρα μάθαμε πώς λέγεται. Σε ποιο χωριό θα πάμε? Στον Αγίο Ιωάννη θα πάμε μετά. Αυτό το Όχι, θυμάμαι πρώτα θα εύκολα. πάμε στο Κισό. Α, στην Κισό. 4. 4 δευτερόλεπτα. Μόλις φάγαμε. Ναι, μόλις φάγαμε. Challenge. 4 δευτερόλεπτα. Ανέβει σκάλα. 3, 2, 1, πάμε. 3, 4. Θέλω. 4 ήτανε. Να την κατέβω. Ένα, πέσει μου τα μούτρα. Καλημέρα. Γεια, Μικαέλα. Χάρηκα. Βάζετε από μια ζώνη τώρα. Ωραία. Συγγνώμη, θα ανέβουμε στο βουνό. Βουνό. Θα μπούμε σε ένα μονοπάτι κάτω και θα μπούμε στο φαράγγι. Και μέσα στο φαράγγι πρέπει να έχουμε σκαρφάλωμα, έχουμε διάφορα. Λοιπόν. Κάτσε μετά. Φανταστικό. Να σου πω κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ δεν θα το χαιρόμουν τόσο αν δεν ήσουν. Στορκίζομαι. Να είστε καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή είναι η κούλα. Αυτή είναι η τούλα. Κούλα. Λοιπόν, η τούλα. Η κούλα. Τη Μικαέλα στο άλογο, πώς Η λέγεται? Ευαγγελίτσα. Η Ευαγγελίτσα. Και όπως ανεβαίνεις ένα ποδήλατο.
Τέλεια. Λοιπόν, να κάνω μια κουλή ερώτηση. Τα άλογα μπαίνουν μες στη θάλασσα. Με εμάς μαζί. Όχι. Σε κάποιες φάσεις, ναι, δηλαδή το καλοκαίρι προγραμματίζουμε έτσι κάποιες βόλτες. Οι οποίες είναι για μπάνιο στη θάλασσα. Ναι. Ξεσελώνουμε τα άλογα. Τα αφήνουμε χωρίς έλεγχο και τα ανεβαίνουμε πάνω. Ναι. Παίρνουμε μαζί τους μέσα. Οκ. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Πρέπει να είναι τέλεια Είναι εμπειρία. τέλεια εμπειρία. Είμαστε στον Ιππικό Φυσιολατρικό Όμιλο Μιλέων ή Μιλεών. Εδώ κάνουμε δραστηριότητες με τα λογάκια που βλέπετε εδώ, έξω στη φύση, όχι σε κάποιο κλειστό στίβο, κάποιο κλειστό χώρο μέσα. Όλα γίνονται στη φύση, έτσι, Στο φυσικό κάτω τους από περιβάλλον. δέντρα, μέσα σε μονοπάτια, στο φυσικό τους περιβάλλον, για να δούμε την ομορφιά Ναι. του τοπίου. Υπάρχουν πάρα πολλά μέρη, πάρα πολλές διαδρομές που μπορούμε να σκεφτούμε. Εξαρτάται την εμπειρία που έχουμε και τις ηλικίες. Το άλογο πίσω που έχουμε, ποιο άλογο είναι? Εδώ έχουμε την κούλα. Είναι η κούλα η φίλη μου, κούλα. το άλογό μου. Είναι πολύ Την σημαντικό. κούλα. Α, την κούλα Την κούλα είχα. Τούλα. Κούλα. Κούλα. Τα συγκεκριμένα άλογα είναι τα ελληνικά άλογα Φελισπίνη. Το κάνουμε την εκτροφή τους επίσημα το 1993. Είναι κοντόσωμα σε μέγεθος, δηλαδή στο 1,40-1,50 max το ύψος τους. Πολύ ήσυχοι χαρακτήρες, καθόλου δυστροπά ζώα και δείχνεται για αρχάριους επίης. Πώς ξεκίνησε όλο ο Ιππικός Όμιλος εδώ? Είναι οικογενειακή. Ξεκίνησε ιδέα, από είναι χόμπι. Τρέλα με Από τα χόμπι άλογα. ξεκίνησε. Καταγωγή του παππού και του πατέρα μου είναι από Γρεβενά. Εκεί ως επιτοπλίστων χρησιμοποιούσαν τα ζώα, και εδώ εννοείται, εντάξει, για αγροτικές δουλειές. Σωστά. Τα παλιά χρόνια. Ναι. Είτε για όργωμα είτε για να κουβαλάνε τα προϊόντα. Με τα άλογα δεν είχαν αυτοκίνητα τότε. Με αποτέλεσμα έμεινε αυτό, δηλαδή ο παππούς είχε τα άλογα. Καθώς μεγάλωνε ο παππούς και παίρναμε εμείς τα άλογα σιγά σιγά για να τον βοηθάμε, έπρεπε να βρούμε μια άλλη δραστηριότητα ώστε να μπορέσουμε να συντηρήσουμε αυτά τα ζώα. Γιατί με τις επιδοτήσεις, ας πούμε, των ζώων γενικά στην Ελλάδα δεν φτάνουν τα λεφτά ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν αυτά τα ζώα. Οπότε. Δεν έχουν και μια καλή ποιότητα. Ακριβώς, ζωής. ακριβώς, ναι. Μας άρεσε όλο αυτό, ερχόντουσαν φίλοι γνωστοί, θέλαμε βόλτα. Και Και έτσι το τσούκο δηλαδή. ξεκινήσατε. Εγώ έχω μία ερώτηση. Και εγώ έχω άλλη μία, πες. Θα ξεκινήσω. Ξεκινά. Θέλω να μου πεις αν Κάτι έχεις να φάει βρείτε ποτέ μέσα. τούμπα από άλογο. Και να μου την περιγράψεις. Ναι. Σίγουρα. Εντάξει, ναι, δεν το κρύβω. Όλοι έχουμε μια κακή εμπειρία σίγουρα. Ναι. Όχι όσες έχουν άλλοι. Ναι. Δηλαδή, ναι. Γελάει πονηρά πάντως. Γιατί μου ρωτήσει μυαλό που Να είναι σου στο κάνω μια ψαλονών ερώτηση. και. Θέλω, έχω ερώτηση. Έτρεχε ποτέ το άλογο και κοπάνει σε κορμοδέντρο να φύγεις πίσω που βλέπουμε πολλές ταινίες? Όχι, αλλά το έχω δει. Το έχεις δει Ζηλάει. μπροστά Το έχω σου. δει live. Και θέλω να ρωτήσω ultimate όνειρό σου. Σχετικά με όνειρό άλογα και αυτό που έχετε επιλέξει να κάνετε. Νομίζω το ζει. Έτσι τον βλέπω. Πιστεύω ότι Χαρούμενος. έχουμε καλύψει τα όνειρά μας. Είμαστε σε καλό στάδιο. Αυτό είναι η τέλεια ζωή. Αυτό είναι ξυπνάω χαρούμενο. Αυτό, δηλαδή κάνουμε το χόμπι μας, μας αρέσει, το κάνουμε με ευχαρίστηση, οπότε. Άρα έχεις Ναι, εκπληρώσει το όνειρό σου. Ναι, το όνειρό μου θα ήταν να μην το σταματήσω αυτό. Τέλειο. Φεύγει ένα ζώο. Ναι, Τι κάνετε? καλά είμαστε. Το κυνηγά, ναι. Τρέχει, ξέρω εγώ. Τι. Κάποια στιγμή θα σταματήσει να τρέχει. Α, επιστρέφει. Ακριβώς. Ναι, Δεν οκ. πρόκειται να πάει πουθενά. Μα Εδώ είναι το περνάνε σπίτι του, καλά. Εδώ είναι το σπίτι του, εδώ είναι η παρέα του, δεν πρόκειται Σωστό. να φύγει. Οκ. Θα τρέξει, θα ξεδώσει. Θα γυρίσει. Όλα καλά, ναι. Τέλειο. Αποκτώ. Α, την κάμερα. Πίσω. Λοιπόν, η Κούλα θα μας πει Είναι αντίθεση. πώς σου φαίνεται η ζωή εδώ. Έχουμε κλείσει να πάμε για ράφτινγκ στο Λούσιο. Και μου στείλανε ένα mail με πληροφορίες και οδηγίες πώς να πάμε εκεί. Και εγώ συνήθως δεν ανοίγω ποτέ τα mail μου. Και μετά, εκεί που διαβάζω τις οδηγίες για το πώς να φτάσουμε, βλέπω ότι χρειάζεται να έχουμε μαζί μας ένα μαγιό, Ναι. ένα δεύτερο εσώρουχο, Εντάξει, δεν θα σου ρωτάω. πετσέτα, Δεν έχουμε.
και αθλητικά. Και δεν έχουμε ούτε μαγιό, ούτε πετσέτα. Αθλητικά ρε γαμώτο. Λοιπόν, εσύ επέμενες να Δεν έρθουμε από το ξαναβάζεις το κομματόδρομο. mail σου πουθενά. Θα βάλεις το δικό μου mail που τα βλέπω. Εντάξει, Ωραία. θα στο δώσω. Σου είπα να κάνουμε αναστροφή και επέμενες να γινόταν. πάμε από το χωματόδρομο. Δεν γινόταν. Πάτα τώρα, παιδί μου, γιατί πας έτσι. Συγγνώμη, Αχ, τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, πρέπει να κάνω μια αναστροφή. Τι εννοείς? Ρε, ξέρεις τι. Ρε, χαλάνε όλα κάτω από τα μάξι στη στιγμή. Ωραία, τι να κάνω. Δεν μπορώ να κάνω αναστροφή. Έχουμε κολλήσει. Μπορείς να είσαι λίγο πιο Αυτό π.χ. πώς θα το περάσουμε. Λοιπόν. Έλα, κλείσε και τα μικρόφωνα και την κάμερα γιατί αλήθεια δεν θα έχω ούτε μπαμπά, ούτε σπίτι, ούτε μάξι, ούτε ζωή. Τέλειο. Δοκιμάσαμε το ανθόμελο και ξετρελαθήκαμε και θέλαμε να μάθουμε πληροφορίες. Κοίταξε, η μελισσοκομεία τώρα είναι ένα δύσκολο επάγγελμα όπως έχει γίνει με τον καιρό. Ναι. Ειδικά ο έλατος που κυνηγάμε τα τελευταία χρόνια είναι πολύ δύσκολος. Και προσπαθούμε να ανταπεξέλθουμε. Βέβαια, άμα δεν έχεις πολλά μελίσια δεν κάνεις τίποτα με λίγα Τι λόγια. διαφορά έχει το μέλι της Αθήνας από αυτό εδώ πέρα? Το μέλι της Αθήνας, αυτά από το σούπερ μάρκετ, Ναι. τα πιο πολλά να μην τα αγοράσετε. Ναι, απλά επειδή δεν ξέρει ο κόσμος, γι' αυτό σας Επειδή ρωτάω δεν τη ξέρει. διαφορά. Γιατί τα πιο πολλά από αυτά είναι εισαγωγής. Ναι, δηλαδή. Τα μέλια. Ναι. Είναι κινέζικα, είναι βουλγάρικα Ναι. και έρχονται και αγοράζουν και λίγο μέλι από εμά Ναι, και βάζουν το ελληνικό το μέλι και κάνουν τις ελληνοποίησεις. ναι. Η μεγάλη πληγή της ελληνικής μελισσοκομείας. Γιατί είναι τρεις μεγάλες εταιρείες και εμπορεύονται όλο το μέλι της Ελλάδος. Άρα, επειδή τα αναμειγνύουν ουσιαστικά με ξένα μέλια. Το περνάνε μέσα από φίλτρα, Ναι, δεν μπορούν να ανιχνευτούν, ναι. ενώ το ελληνικό το μέλι δεν φιλτράρεται. Okay. Για να μπορεί, γιατί λόγω της γύρης που έχει μέσα, μπορούν να βρουν χώρα προέλευσης και τόπο προέλευσης. Μπορεί να βρουν άμα είναι από τη Βιτίνα, άμα είναι από το Άργος, άμα είναι από τη Σπάρτη, από τη γύρη που έχει μέσα. Okay. Ναι. Και γι' αυτό το λόγο τα φιλτράρουν, Άρα τα μέλια έχουν διαφορά τα, μεταξύ τους. τα ζεσταίνουν. Ναι. Γι' αυτό από το σούπερ μάρκετ όταν παίρνεις ποτέ δεν σου ζαχαρώνει το μέλι, ενώ Ναι. το ζαχαρωμένο το μέλι είναι σημείο γνησιότητας. Εκτός τον έλατο, μόνο ο έλατος δεν ζαχαρώνει. Όλα τα άλλα μέλια, αν δεν σου ζαχαρώσουν, να μην ξαναπάρεις από τον παραγωγό αυτό. Ναι. Εντάξει. Αυτά τα μελίσια εδώ έχουν δουλέψει τώρα πορτοκαλιά. Γενικά είναι ήρεμα, άμα δεν ήταν ο καιρός έτσι. Καιρός πώς τις επηρεάζει τις μέλισσες? Αγριεύουν με τη συννεφιά, δεν πετάνε. Είναι στα αγρία σας, παρακαλώ. Και ουσιαστικά περιμένετε να γεμίσει όλο. Αυτά ναι, γεμίζουν, Ναι. το σφραγίζουν. Αυτό είναι το σφράγισμα. Εδώ τώρα αυτή τη στιγμή από κάτω υπάρχει μέλι. Α, και το σφραγίζουν οι μέλισσες. Wow. Αυτό είναι μέλι πορτοκαλιάς αυτό. Wow. Οπότε ουσιαστικά είναι έτοιμο όταν γεμίσει ολόκληρο. Ναι, γεμίζουν όλα τα πάντα αυτά. Εδώ βλέπουμε τη βασίλισσα. Πού είναι η βασίλισσα? Εδώ πέρα. Ναι. Είναι πιο μεγάλη. Ναι, είναι πιο μεγάλη. Η μάνα είναι η ψυχή του μελισσιού. Δηλαδή. Η μάνα είναι αυτή που γεννάει το γόνο. Κρατάει σε συνοχή το μελίσι. Άμα δεν έχει μάνα, διαλύεται το μελίσι. Δεν σας έπαγε τίποτα? Όχι ακόμα. Πόσο καιρό το κάνετε αυτό? Εγώ αυτό το επάγγελμα το βρήκα από τον πατέρα που το συνέχισα και τώρα η επιχείρηση έχει περάσει στο γιο μου. Α, συνεχίζει. Δυναμικά. Ναι.
δοκιμάσεις ένα πικρό μέλι. Ναι. Πικρό μέλι δεν έχω ξανακούσει. Είναι το μέλι κουμαριάς. Έχει ιδιαίτερη μυρωδιά. Πάρα πολύ έντονο. Αυτό σου πάρα πολύ αφήνει σαν πικρά μύγδαλο. Ναι, γεύση. ναι. Εδώ είναι μέλι ερίκης. Πώς παίρνουν διαφορετική γεύση όμως? Είναι που πηγαίνει στα μελίσια. Τώρα βέβαια θα μπερδευτείς. Είναι πιο ήπιο αυτό. Πολύ διαφορετική γεύση. Πολύ διαφορετική γεύση. Εδώ είναι το θυμάρι. Πάμε Πάτμο. Εννοείται ότι έχουμε καθυστερήσει και τρέχουμε. Βασικά πάμε στους αρκιούς. Τώρα αυτό είναι τυχαίο ή είμαστε γεννημένες πανηγυριώτισσες? Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ κουνιέμαι. Συγγνώμη κι εγώ, αλλά θέλω να Και μου δεν πεις έχω ειλικρινά. χέρια. Θέλω να μου πεις ειλικρινά. Έχεις καταλάβει πώς φτάσαμε στους αρκιούς? Πώς θα λένε τα χωριά? Δεν ξέρω. Δεν έχουν όνομα. Είναι το χωριό 1 και το χωριό 2. Ναι, εδώ είναι το χωριό. Το χωριό. Και από εκεί είναι το μικρό χωριό. Εμείς μέναμε από εκεί. Στο χωριό ερχόμασταν όταν περιμέναμε κάποιο τηλέφωνο. Δίναμε ραντεβού με τους γονείς μας στην Αθήνα, ότι αύριο στις 6 θα μας πάρει τηλέφωνο η μαμά και ο μπαμπάς. Ερχόμασταν εδώ, στο τηλέφωνο που είναι εκεί, και μας έπαιρναν τηλέφωνο. Βασικά, ποιες είναι οι δυσκολίες που να μένεις σε μια αυτοκίνηση που δεν έχει. Πάρα πολλές. Και παλιότερα ήταν πολύ περισσότερες. Δηλαδή. Δεν είχαν νερό. Για να πιούνε νερό, για να πλύνουν ρούχα, για να μαγειρέψουν, έπρεπε να πάνε στη στέρνα να κουβαλήσουν νερό. Με γαϊδούρια, στα χέρια. Τρόφιμα. Τρόφιμα έχουν τα ζώα τους. Έχουν γάλα, έχουν. Έρχονται τρόφιμα και από την Πάτμο. Ναι, και ό,τι παραγγέλνουν από την Πάτμο και έρχονται με καράβι. Αλλά το χειμώνα αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο. Ναι, αλλά εγώ θέλω να πάμε να κάνουμε wing foil. Εσύ δεν έχεις καμία αγνία κινδύνου πια. Θες για κάποιο λόγο να πεθάνουμε. Αυτή τώρα ισορρόπηση πάνω στη σανίδα. Ελαφρύ είναι, δεν μεταξύ. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, πάμε, σε παρακαλώ. Πάμε από ψήκα. Ωραία. Πρώτη εσύ ή εγώ? Εγώ. Αυτό το κορίτσι δεν με ακούει καθόλου. Μόλις ανέβηκε η άλλη κοπέλα να πάει να κάνει foil και πάει να της το πάρει. Δεν έχει καμία υπομονή, καμία. Τώρα πιστεύω ότι κοιτάει εκεί και σκέφτεται. Να της πει, ας το λίγο να κάνουμε εμείς πρώτα, να σου μάθουμε πώς γίνεται. Βάζω στοίχημα τώρα. Την μπορώ να αντέξω παραπάνω ώρα στο foil και να κάνω περισσότερα κόλπα από την Μικαέλα. Στοίχημα τώρα. Πολύ καλή.
κοιμούνται και άλλοι είναι μόνοι μας στο τρέξιμο. Μόλις έτρεξα για όλη την ομάδα, Μικαέλα και Τζάκσον. Θέλω να ενεργοποιηθείτε. Δεν μπορείτε να κοιμάστε συνέχεια. Τόσες ωραίες δραστηριότητες. Να, τώρα ξεκίνησε να βρέχει. Θα πρέπει να κολυμπήσω για πίσω. Εγώ δεν έχω πιει το καφέ. Είμαστε στο Μαράπι, μισή ώρα από τους Αρκιούς. Σε ένα μικρό παράδεισο, πραγματικά δεν παίζεται το μέρος. Σε αυτό το νησί, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ότι είναι πάρα πολύ φιλόξενη. Είναι πολύ ήρεμο νησί, δηλαδή είναι να έρθεις εδώ και να ξεχάσεις τα πάντα. Έχουμε φάει πάρα πολύ ωραία. Είσαι διακοπές, περνάς καλά. Αυτό είδαμε. Ήταν αυθόρμητη. Δεν υπήρχαν τα πρέπει, δεν υπήρχαν δεύτερες σκέψεις. Περνάς καλά. Εγώ να πω ότι ο Τζάκσον στο τέλος της εκδρομής μας δεν θα έχει δόντια. Τουλάχιστον έχει κάνει εκπαίδευση σε αυτό το ταξίδι. Τώρα έχει 5, δεν θα έχει κανένα. Ναι. Μέσα σε όλα όσα κάναμε σήμερα, Πάμε να πιάσουμε καλαμάρι. πάμε να ψαρέψουμε καλαμάρι. Νομίζω. Για δες. Νιώθω άσχημα να ψαρεύω τα ψάρια. Ωραία, μόλις το πιάσω θες να κλείσεις τα μάτια σου και να το δεις ξαφνικά στο πιάτο έτοιμο ψημένο. Καλή πρόταση είναι αυτή. Καλή πρόταση είναι αυτή. Ναι! Και σε. Μην είσαι, μην είσαι, μην είσαι. Να είσαι, να είσαι. Ρε παιδί μου, δεν σημαίνει ότι θα το φάμε απαραίτητα. Ναι, ναι, είμαι σίγουρη. Να δούμε ότι το πιάσαμε. Και να το αφήσουμε μέσα να ζήσει. Ψέματα λέω. Πιαστείτε καλαμαράκια. Φέρτε μου ένα λεμόνι στο χέρι. Να πω πια. Λοιπόν, μπορώ να το βλέπω αυτό πάρα πολύ ωραία. Τι να Το λέει η κάνουμε? Μαρία. Νομίζω έπιασα και να είναι μόνο. Πού είναι τα φιωρικά? Έπιασα. Και χταπόδι και καλαμάρι. Στο κάτω-κάτω καλαμάρι, στο από πάνω χταπόδι. Και πάω για ξηφία μετά να κλείσει το μενού. Έλα, έχω πιάσει πιστεύω. Έπιασα. Το πιο μεγάλο καλαμάρι που έχετε πιάσει εδώ στους Αρκιούς? Ένα 200. Πώς ξεκίνησες το ψάραμα? Πήγαινα με τον πατέρα μου και μετά πήγαινα μόνο. Από μικρός. Και κάθε πότε έρχεσαι για ψάραμα? Όποτε είναι καλός ο καιρός. Οπ, τι είναι αυτό? Καλαμάρι! Έλα, πού το πας, να το δω Έλα, πάλι. είναι μωρό, άστο Να το δω μέσα. εμφανισιακά θέλω. Είναι μωρό. Καλά, μη σας φύγει. Νο, θα το αφήσω. Τι. Όχι μωρά. Όχι. Όχι μωρά. Οπ. Είναι... Οχ. Στορκίζεις. Το έκανα κατά λάθος. Αυτό έγινε επίτηδες επειδή ξέριξε το καλαμάρι μέσα. Το έκανα κατά λάθος. Αν πιάσω καλαμάρι, θα το αφήσω πάλι μες στη θάλασσα. Ω, τεράστιο. Βγάλω το κοινό. Το έχω κι εγώ. Τώρα αυτό δεν πάει στη θάλασσα. Έπιασε καλαμάρι και θα το φάμε. Έλα. Είσαι εδώ ψαρά που φεύγει 100 μέτρα για ένα καλαμάρι. Σε παρακαλώ, πέτα το στη θάλασσα. Σε παρακαλώ, πέτα τη στη θάλασσα. Το πετάξω και ίσια, να με στη θάλασσα. Πήρε τη ζωή. Πάμε πρώτα στο σπήλαιο των Αρκιών, Που ακούσαμε γι' αυτό και δεν μπορούσαμε να μην πάμε. που πας μόνο με ντόπιο. Αυτό είναι κανόνας. Και μετά πάμε στο Ιταλικό φυλάκιο. Ιταλικό φυλάκι. Θέλουμε να μας μιλήσετε λίγο για το μέρος, για το νησί. Γιατί ξεχωρίζει, ποια είναι τα καλά, ποια είναι τα προβλήματα. Το νησί είναι ωραίο.
Αλλά έχει πολλά προβλήματα. Δεν έχουμε γιατρό. Το καλοκαίρι δεν είχαμε νερό. Γυναίκες δεν έχουμε. Να φτιάξουμε τη ζωή μας. Έρχονται τουρίστες όμως. Δεν κάθονται εδώ. Τώρα οι τουρίστες μάθανε τώρα. Θέλουν τα μπαράκια, θέλουν τα κουνήματα, θέλουν βάψιμο τα νύχη, θέλουν το χείλη. Τι είναι το πιο ωραίο στο νησί που... Ησυχία. Ησυχία. Και εμείς αυτό έχουμε παρατηρήσει. Ησυχία. Ησυχία. Και έχει και φανταστικές θάλασσες. Ναι, έχει ωραίες παραλίες. Ήθελες, δεν ήθελες, με έβαλες να κάνω γυμναστική. Πώς φάνηκε? Ακόμα μου φαίνεται γιατί έχουμε άλλο τόσο. Άξιζε φουλ. Δεν είναι γυμναστική εξαναγκαστική. Βλέπεις κάτι καινούργιο. Βλέπω το Phantom, πολύ καινούργιο. Ανακεφαλαίωση. Δεν έρχεστε μόνοι σας, έρχεστε με ντόπιο, γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και πρέπει κάποιος να ξέρει τη διαδρομή. Και μέσα και η διαδρομή. Και μέσα και, ναι, και μέσα στο σπήλο και η διαδρομή για να έρθετε στο σπήλο είναι επικίνδυνη, οπότε μόνο με ντόπιο που ξέρει τη διαδρομή. Και για ευνόητους λόγους δεν λέμε που είναι το σπήλο, ρωτάτε τους ντόπιους όταν έρχεστε, γιατί Έχει κακοποιηθεί. Μήπως το έχεις πάρει μαζί σου? Το καπάκι της κατσαρόλας. Ναι. Με κορυδεύει. Δεν έχω το καπάκι της κατσαρόλας στους αρκιούς. Έχετε ψάξει όλες τις τσάντες σας? Μπορεί να είναι και στην τσέπη μου κάπου. Όχι, γιατί είναι μεγάλο, δεν χωράει. Εντάξει, Να ψάξετε τις τσάντες σας. η βαλίτσα θα φάει. Μαριεύη, το φυλάκι είναι αυτό εκεί κάτω. Ναι. Μπορώ να περιμένω εδώ. Όχι. Θα μας τραβήξει κιόλας σε λίγο. Θα ανέβουμε και στην πλάτη σου. Πώς φαίνεται ο άνθρωπος που έχει καιρό να κάνει γυμναστική με τον άνθρωπο που κάνει γυμναστική? Μικαέλα, έχεις μείνει πολύ πίσω. Είναι γυμνάστρια. Το έχουμε πει 700 φορές. Βάλε τα δυνατά Το σου λέμε γιατί μας άλλη μία. ψάχνεις. Μπορεί κάποιος να την τραβήξει. Από τους μπροστινούς. Η γιαγιά μου πιο Έχουμε άλλη γρήγορα μία μισή πάει. ώρα, μίνιμουμ. Όλα καλά. Αλλά! Άου! Το σπήλαιο φτιάχτηκε επί Ιταλικής κατοχής από τους Ιταλούς, επειδή ήταν στο δυτικότερο μέρος του νησιού και είχαν πανοραμική θέα και προς Τουρκία και προς τα ελληνικά νησιά από εκεί και ήταν το καλύτερο σημείο σαν παρατηρητήριο για να δουν τους ξένους εισβολείς, ας πούμε, στα νησιά. Γιατί χορεύεις ζεμπέκικο? Προσπαθώ να περπατήσω. Πρέπει να πω. Λοιπόν, τα πόδια μου έχουν καεί. Σε αυτό το σημείο να πω ότι χαθήκαμε. Δεν τους βλέπω πουθενά, βλέπω μόνο κατσίκες. Παιδιά! Θα έρθουν κατσίκες. Έχουμε ρίξει έναν πνάκο. Παραγγείλαμε να φάμε. Εγώ σκέφτομαι να σου βάλουμε GPS. Με αυτή την ταχύτητα φωτός δεν γίνεται να συνεχίσω. Κάνω μια ερώτηση, πολύ ειλικρινά. Δεν πονάνε τα πόδια σου? Καθόλου, μηδέν.
συνθήκες είναι αντίξω. Και είναι φανταστική. Θα γράψω ένα ποίημα γιατί μου αρέσει πολύ. Ωραία. Θα πω μια ματινάδα. Δεν ξέρω να πω. Τι έχει συμβεί? Έσπασε η γωνάδα μου. Τι κάθομαι. Ρε, πάτε καλά, δεν θα περπατήσεις εδώ. Δεν μπορεί Έλα, να... παιδί μου, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα. Πάω και εξπόλυτη παντού. Μ' αρέσουν και οι δυσκολίες. Βρισκόμαστε στην αρχαιότερη εκκλησία των Αρκιών, στην Παναγία Παντάνασα, όπου δίπλα βλέπουμε παλιές κατοικίες των ανθρώπων που μέναν εδώ, των μόνιμων κατοίκων. Και υπάρχουν κτίσματα από το κάστρο που φημολογείται ότι είναι από τον 4ο αιώνα π.Χ. Παλιά τα σπίτια δεν ήταν παραθαλάσσια, ήταν σε υψηλά σημεία του νησιού, γιατί ήταν τότε οι κάτοικοι παρατηρητές για οποιαδήποτε εισβολή γινόταν στο νησί. Εδώ ήταν το πρώτο σχολείο του χωριού, στους Αρκιούς. Φαντάζομαι αυτή ήταν η έδρα της καθηγήτριας. Λοιπόν, από το πλοίο των Αρκιών, από τη βάρκα που μας έφερε από τους Αρκιούς, είχαμε πάρα πολλές ώρες αναμονή για να πάρουμε το καράβι μας για την Πάτμο. Εν τω μεταξύ, κάπου εκεί στο Καλαμάρεμα που είχαμε πάει, είδαμε ένα σκάφος. Ξύλινο σκάφος. Και μαντέψτε που φτιάχνουν αυτά τα σκάφη. Στην Πάτμο. Στην Πάτμο. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στην Patmos Marine. Βρίσκεστε σε μια επιχείρηση η οποία εκτός των άλλων κατασκευάζει και σκάφη. Η Patmos Marine έχει δημιουργηθεί τα τελευταία 35 χρόνια από εμένα, τον Σόζον Καμίτσι και τον Πέρο τον Καμίτσι, τον αδερφό μου. Μας είπατε ότι είναι από τα λίγα καρνάγια που έχουν. Ναι, είμαστε από τα λίγα ενεργά καρνάγια τα οποία κάνουν όλο αυτό τον κύκλο των εργασιών και κατασκευάζουν σκάφη. Πόσα χρόνια αντέχουν? Πόσα χρόνια αντέχουν? Ένα ξύλινο σκαρί αντέχει τουλάχιστον 50 χρόνια. Και το βασικό ξύλο που χρησιμοποιείται είναι. Στην Ελλάδα είναι το πεύκο. Το πεύκο είναι κάτι το οποίο είναι σχετικά φθηνό εντός αγωγικών. Το πιο ακριβό ξύλο είναι το τικ. Ένα ξύλο το οποίο. Ένα αφρικάνικο ξύλο το οποίο το χρησιμοποιούμε περισσότερο δεν υπάρχει πλέον σε πληθώρα και το χρησιμοποιούμε περισσότερο στα ντεκ των σκαφών. Στην κουβέρτα, στο κατάστημα των σκαφών. Δεν φτιάχνεται ολόκληρο σκάφος από τι. Μπορεί να υπάρχουν παλιά σκάφη από τη Ταϊβανέζικα, ας πούμε, τα οποία είναι όλα τικ, αλλά είναι πανάκριβα. Το πεύκο έχει, για να δώσω μια τάξη μεγέθους, έχει 500 ευρώ το κυβικό. Το Ιρόκο έχει 2.500 με 3.000 το κυβικό, το καλό. Το τικ έχει 7.500. Που είπαμε πουλάτε περισσότερο, τι πελάτες έχετε περισσότερο. Συνήθως εμείς κατασκευάζουμε σκάφη για γυναίκες. Αυτό λέω. Γιατί δεν έχουν τόσες πολλές ερωτήσεις. Γιατί δεν έχουν πολλές ερωτήσεις, λένε ότι θέλουμε ένα ωραίο σκάφος. Και τους υπόσχεσαι ότι δεν θα βρουν κάτι καλύτερο. Και τελείωσε. Τώρα θα πάμε να φάμε στο εστιατόριο. Ναι, βέβαια. Το καρνάγιο δεν θέτει και εστιατόριο. Με σπιτικό φαγητό. Και το εστιατόριο πάνω το καρνάγιο είναι και αυτό φτιαγμένο από ξύλο πεύκου. Είναι στημένο η βεράντα του ένα παλιό παραδοσιακό σκάφος το οποίο το γλιτώσαμε από την καταστροφή της Μπολντόζας. Είμαστε όλη μέρα, θα πω, οριακά, στην Πάτμο. Φάγαμε φανταστικά. Καλά. Είσαι έτοιμη να νοικιάσουμε επιτέλους το τροχόσπιτο και να φύγουμε προς τα έξω? Πήγαμε.